το κορίτσι και τα εκεί. Εδώ να τις κολλάει, μπράβο, έτσι. Δεν μπορεί να ανοίξει να καλεύει. Ναι, ξέρει το παιδί. Α, ναι. Τούτο εδώ κάτω πιο λεπτούι, γιατί είναι χοντρό και μέρα χοντρό. Το κάνεις ψηλό όπως είναι η μαμά. Μόλι πέφτει το ανοίγεις και τέτοια ελαστικότητα. Έχει, ναι, μαζεύει. Το γυρίζει μαζί. Αυτό είναι ωραίο. Τα πάνε σε αυτά και βλέπουν. Πολύ ωραία που βάζει. Αυτή είναι η ζύμη μόνο. Γι' αυτό με. Πάει και αυτή. Ωραία, δείτε του παιδί πώς να το κόβει, αυτό δεν είναι για το δείξει και το βλέπετε. Όχι. Βασανίστε το παιδί μου. Ασχολείται το παιδί. Έλα, βάλε το ξέρω κάτι. Τα κάνουμε μαζί με το Στέφανο. Έλα, πιο μικρά Στέφανο. Του λέω να τα κάνεις λεπτά και ψηλά στην μαμά σου. Τα καλεύει και να δεις πώς το κάνεις πάλι. Το παιδί δεν ασχολείται να φτιάξει... Η αδερφή μου ασχολείται μαγειρική. Ο μπαμπάς δεν ασχολείται, τον μπαμπά θέλω εγώ να δω. Μπαμπάδες θέλω να βλέπω, όχι τον μπαμπά. Ο μπαμπά μου μαγειρεύει ήδη. Ήδη, μπράβο. Καλώς.